The verb I dry. Στεγνώνω. Στεγνώνω. I dry. Στεγνώνω. Στεγνώνω. You dry, singular. Στεγνώνεις. Στεγνώνεις. He, she, or it dries. Στεγνώνει. Στεγνώνει. We dry. Στεγνώνουμε. Στεγνώνουμε. You dry, plural form. Στεγνώνεται. Στεγνώνεται. They dry. Στεγνώνουν. Στεγνώνουν. Στεγνώνω with personal pronouns. I dry. Εγώ στεγνώνω. Εγώ στεγνώνω. You dry, singular. Εσύ στεγνώνεις. Εσύ στεγνώνεις. He, she, or it dries. Αυτός στεγνώνει. Αυτή στεγνώνει. Αυτό στεγνώνει. We dry. Εμείς στεγνώνουμε. Εμείς στεγνώνουμε. You dry, plural form. Εσείς στεγνώνετε. Εσείς στεγνώνετε. They dry. Αυτοί στεγνώνουν. Αυτές στεγνώνουν. Αυτά στεγνώνουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.